Μάθημα 1. Συγγνώμη και κατανόηση. Γεια σου Άννα, δεν μπορώ να πιστέψω ότι άλειψα τα λευκά σου παπούτσια. Συμβαίνει. Απλώς χαίρομαι που ήταν ατύχημα. Εδώ είναι ένα χάρτινο μαντίλι. Ελπίζω να βοηθήσει να τα καθαρίσουν. Ευχαριστώ. Εκτιμώ τη στοχαστικότητα σας. Νιώθω άσχημα που δεν είμαι πιο προσεκτικός. Καμία ανησυχία. Είναι εύκολο να κάνεις λάθη. Θα φροντίσω να είμαι πιο προσεκτικός την επόμενη φορά. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση. Η μάθηση από αυτές τις στιγμές είναι σημαντική. Οριστικά. Ας προχωρήσουμε και ας απολαύσουμε τη μέρα. Μάθημα 2. Περιπέτειες Σαββατοκύριακου. Καλημέρα Άννα, πώς περνά συνήθως τα Σαββατοκύριακά σου? Μου αρέσει να κάνω πεζοπορία ή να εξερευνώ τη φύση. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Έχετε αγαπημένα μονοπάτια? Ναι, υπάρχει ένα υπέροχο μονοπάτι δίπλα στο ποτάμι που αγαπώ. Θα ήθελα να το τσεκάρω. Πώς είναι το τοπίο? Είναι όμορφο. Μπορείτε να δείτε αγριολούλουδα και ίσως ακόμη και κάποια άγρια ζωή. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Θα πρέπει να είμαι μαζί σας ένα Σαββατοκύριακο. Απολύτως. Είναι πιο διασκεδαστικό να εξερευνάς με φίλους. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι πεζοπορία σύντομα. Μάθημα 3. Παραμονή ενεργός. Γεια σου Άννα, προσπαθώ να ασκούμε τουλάχιστον 3 φορές την εβδομάδα. Αυτό είναι υπέροχο. Τι είδους ασκήσεις κάνετε? Αναμειγνύω το κόρντιο με την προπόνηση δύναμης. Τι λέτε για εσάς? Συνήθως κάνω γιόγκα και τζόκινγκ τα Σαββατοκύριακα. Αυτό ακούγεται σαν μια καλή ισορροπία. Σας αρέσει η γιόγκα? Ναι, βοηθά στην ευελιξία και τη χαλάρωση. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω τη γιόγκα. Υπάρχουν συμβουλές για αρχάριους? Ξεκινήστε με βασικές τάσεις και εστιάστε στην αναπνοή σας. Θα το δώσω σίγουρα. Ας γυμναστούμε μαζί κάποια στιγμή. Μάθημα 4. Κατανόηση της ανάγνωσης. Γεια σου Άννα, όταν διαβάζουμε και δεν καταλαβαίνουμε κάτι, τι κάνεις? Συνήθως σταματάω να διαβάζω και ψάχνω το νόημα. Το ίδιο και εδώ. Μερικές φορές ζητάω βοήθεια από τη μαμά μου. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Μπορεί να εξηγήσει τα πράγματα ξεκάθαρα. Ακριβώς. Είναι ωραίο να έχουμε κάποιον να απευθυνόμαστε όταν είμαστε μπερδεμένοι. Έχετε βρει ποτέ ένα βιβλίο που ήταν πραγματικά δύσκολο να κατανοηθεί? Ναι, δυσκολεύτηκα με κάποια κλασικά μυθιστορήματα. Η γλώσσα τους είναι τόσο περίπλοκη. Ξέρω τι εννοείς. Μερικές φορές, η χρήση ενός λεξικού μπορεί επίσης να βοηθήσει. Οριστικά. Κάνει την εμπειρία ανάγνωσης πολύ πιο ευχάριστη. Μάθημα 5. Ξεπερνώντας την ντροπαλότητα. Πρωί Άννα, φοβόμουν ότι ο κόσμος δεν θα ήθελε να μου μιλήσει. Καταλαβαίνω απόλυτα. Μπορεί να είναι εκφοβιστικό να ξεκινήσετε μια συζήτηση. Συχνά νιώθω ντροπαλός σε νέες καταστάσεις. Πώς το χειρίζεσαι? Προσπαθώ να χαμογελάσω και να πω ένα γεια. Κάνει μεγάλη διαφορά. Αυτό είναι έξυπνο. Νομίζω ότι ένας φιλικός χαιρετισμός μπορεί να σπάσει τον πάγο.
Ναι. Και αν ανταποκριθούν θετικά, είναι πιο εύκολο να συνεχίσετε να μιλάτε. Θα έπρεπε να το εξασκώ πιο συχνά. Κάποια άλλη συμβουλή. Η συμμετοχή σε ομαδικές δραστηριότητες μπορεί επίσης να σας βοηθήσει να γνωρίσετε νέα άτομα. Φοβερή ιδέα. Θα ψάξω για μερικά κλαμπ για να γίνω μέλος. Μάθημα 6. Συστάσεις για ταξίδια. Για σου Άννα, θα συνιστούσες το Paradise Cove σε άλλους. Απολύτως. Αν αγαπάτε τη φύση και τη χαλάρωση, είναι τέλειο. Τι το κάνει ξεχωριστό? Η εκπληκτική θέα και η γαλήνια ατμόσφαιρα είναι απίστευτη. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Υπάρχουν δραστηριότητες για να κάνετε εκεί. Ναι, μπορείτε να κάνετε πεζοπορία, να κολυμπήσετε ή απλά να χαλαρώσετε στην παραλία. Λατρεύω την ιδέα να κολυμπήσω σε ένα όμορφο μέρος. Θα το απολάμβανες. Το νερό είναι τόσο καθαρό και αναζωογονητικό. Θα το βάλω στη λίστα ταξιδιών μου. Πρέπει να σχεδιάσουμε ένα ταξίδι μαζί. Μάθημα 7. Στρατηγικές αγορών. Καλημέρα Άννα, ψάχνεις εκπτώσεις όταν ψωνίζεις. Οριστικά. Ελέγχω πάντα την εβδομαδιαία διαφήμιση του καταστήματος. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Μπορεί να εξοικονομήσει πολλά χρήματα. Ναι. Βρίσκω τις καλύτερες προσφορές έτσι. Τι γίνεται με εσάς? Συνήθως συγκρίνω τις τιμές online πριν πάω στο κατάστημα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Οι ηλεκτρονικές αγορές μπορούν να αποκαλύψουν καλές εκπτώσεις. Ακριβώς. Επιπλέον, εξοικονομεί χρόνο κατά την αναζήτηση συγκεκριμένων αντικειμένων. Ελάτε να πάμε μαζί για ψώνια και να κυνηγήσουμε υπέροχες προσφορές. Ακούγεται διασκεδαστικό. Είμαι ενθουσιασμένος να δω τι μπορούμε να βρούμε. Μάθημα 8. Δημιουργία χαρτοφυλακίου. Άννα, δουλεύεις κάπου ακόμα? Όχι ακόμα, αλλά χτίζω το χαρτοφυλάκιο μου. Αυτή είναι μια καλή στρατηγική. Τι είδους δουλειά περιλαμβάνεις? Προσθέτω τα έργα ανεξάρτητου επαγγελματία και την εθελοντική εργασία μου. Αυτό είναι έξυπνο. Δείχνει μια σειρά από δεξιότητες και εμπειρίες. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να παρουσιάζονται διαφορετικά δείγματα εργασίας. Έχετε σκεφτεί για ποια δουλειά θέλετε να κάνετε αίτηση? Ενδιαφέρομαι για ρόλους γραφιστικής και μάρκετινγκ. Αυτά είναι συναρπαστικά πεδία. Είμαι σίγουρος ότι θα βρεις μεγάλες ευκαιρίες. Μάθημα 9. Η αιτία της σύγκρουσης. Για σου Άννα, σκέφτηκες ποτέ τι αποτελούσε ένα ιδιαίτερο και ισχυρό ενδιαφέρον για την ιστορία? Απολύτως. Είναι συναρπαστικό πως συγκεκριμένα συμφέροντα μπορούν να πυροδοτήσουν σημαντικά γεγονότα όπως πολέμους. Ακριβώς. Για παράδειγμα, τα οικονομικά συμφέροντα συχνά οδηγούν σε σύγκρουση. Ναι. Οι πόροι μπορούν να δημιουργήσουν ή να διακόψουν τις σχέσεις μεταξύ των εθνών. Και οι πολιτισμικές διαφορές μπορούν επίσης να παίξουν σημαντικό ρόλο, σωστά. Οριστικά. Οι παρεξηγήσεις μπορούν να κλιμακώσουν γρήγορα τις εντάσεις. Είναι ενδιαφέρον πως συνδυάζονται όλοι αυτοί οι παράγοντες. Είναι πραγματικά. Η κατανόηση αυτών των στοιχείων μπορεί να μας βοηθήσει να μάθουμε από το παρελθόν. Συμφωνώ. Πρέπει να εξερευνήσουμε περισσότερα ιστορικά γεγονότα μαζί.
Μάθημα 10. Συμβουλές για αγορές. Καλημέρα Άννα, όταν ψωνίζεις, διστάζεις ποτέ να ζητήσεις άλλο μέγεθος? Μερικές φορές, αλλά υπενθυμίζω στον εαυτό μου να πάρω το χρόνο μου και να μην αισθάνομαι βιαστικός. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση. Είναι σημαντικό να βρείτε τη σωστή εφαρμογή. Ακριβώς. Δεν θέλω να συμβιβάζομαι με κάτι που δεν νιώθω άνετα. Συνήθως ζητάτε βοήθεια από το προσωπικό. Ναι, νομίζω ότι εκτιμούν τις ερωτήσεις και είναι πρόθυμοι να βοηθήσουν. Πρέπει να το δοκιμάζω πιο συχνά. Είναι ένας καλός τρόπος για να έχετε τις καλύτερες επιλογές. Απολύτως. Μη διστάσετε να ρωτήσετε. Μπορεί να κάνει τις αγορές πολύ πιο εύκολες. Θα το έχω υπόψη μου την επόμενη φορά που θα ψάξω για ρούχα. Μάθημα 11. Αναβαθμίσεις κουζίνας. Γεια σου Άννα, σκέφτομαι να αναβαθμίσω την κουζίνα μου. Έχετε κάποιες προτάσεις? Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Ίσως σκεφτείτε νέα ντουλάπια για μια φρέσκια εμφάνιση. Φοβερή ιδέα. Να πάω για μοντέρνο στυλ ή κάτι πιο κλασικό. Εξαρτάται πραγματικά από το γούστο σας, αλλά το μοντέρνο μπορεί να είναι πολύ κομψό και λειτουργικό. Μου αρέσει η ιδέα ενός πιο ανοιχτού και ευάερου χώρου. Ναι. Η προσθήκη ενός νησιού μπορεί επίσης να βελτιώσει τόσο τον χώρο όσο και το στυλ. Τι γίνεται με τα χρώματα, κάποιες συστάσεις? Τα ανοιχτά χρώματα μπορούν να φωτίσουν το δωμάτιο, ενώ τα πιο σκούρα χρώματα προσθέτουν κομψότητα. Νομίζω ότι θα εξερευνήσω μερικά δείγματα χρωμάτων αυτό το Σαββατοκύριακο. Μάθημα 12. Καινοτομίες στην ιστορία. Γεια σου Άννα, ήξερες ότι τελικά πήγε να δουλέψει στην εταιρεία Detroit Edison Company? Πραγματικά, αυτό είναι ενδιαφέρον. Ποιος ήταν ο ρόλος του εκεί? Εργάστηκε στην ανάπτυξη νέων τεχνολογιών για την ηλεκτρική ενέργεια. Αυτό πρέπει να ήταν συναρπαστικό. Συμμετείχε σε κάτι πρωτοποριακό. Ναι. Στον ελεύθερο χρόνο του δούλευε και σε άμαξα χωρίς άλογα. Εκπληκτική επιτυχία. Η ιδέα μιας άμαξης χωρίς άλογα ήταν επαναστατική τότε. Απολύτως. Άνοιξε το δρόμο για τα σύγχρονα αυτοκίνητα. Είναι εκπληκτικό πως τέτοιες καινοτομίες μπορούν να αλλάξουν τον κόσμο. Ας βουτήξουμε βαθύτερα στην ιστορία των εφευρέσεων την επόμενη φορά. Μάθημα 13. Νομικές γνώσεις. Γεια σου Άννα, έχεις σκεφτεί ποτέ τους ρόλους της εισαγγελίας και της υπεράσπισης σε μια δίκη? Ναι, είναι συναρπαστικό. Η εισαγγελία εργάζεται για την απόδειξη της ενοχής, ενώ η υπεράσπιση προστατεύει τον κατηγορούμενο. Ακριβώς. Θυμάμαι ότι ένας από τους δικηγόρους εξήγησε την υπόθεση στην Κριτική Επιτροπή. Αυτό πρέπει να ήταν ενδιαφέρον. Πώς επιλέγουν τα ονόματα των μελών της Κριτικής Επιτροπής? Τα επιλέγουν τυχαία από την κοινότητα, κάτι που μπορεί να οδηγήσει σε διαφορετικές προοπτικές. Αυτό είναι λογικό. Μια ποικιλία απόψεων μπορεί να επηρεάσει το αποτέλεσμα. Δικαίωμα. Η ευθύνη της Κριτικής Επιτροπής είναι τεράστια. Αποφασίζουν για την τύχη του κατηγορούμενου. Είναι σοβαρή δουλειά. Αναρωτιέμαι πώς χειρίζονται την πίεση. Νομίζω ότι λαμβάνουν καθοδήγηση από τον κριτή, κάτι που βοηθάει πολύ. Μάθημα 14. Ευκαιριακές αγορές. Καλημέρα Άννα, είδα αυτά τα παπούτσια μόνο για $50.
Αυτό είναι πολύ καλό. Τι χρώμα διάλεξες? Διάλεξα ναυτικό μπλε. Πάει καλά με όλα. Ωραία επιλογή. Το ναυτικό είναι ευέλικτο. Βρήκες κάτι άλλο? Ναι, έχω και εγώ μια σορτή τσάντα σε προσφορά. Φοβερός. Τα αξεσουάρ μπορούν πραγματικά να ολοκληρώσουν ένα ντύσιμο. Στα σίγουρα. Ψάχνετε συχνά για εκπτώσεις όταν ψωνίζετε. Απολύτως. Λατρεύω το κυνήγι για καλές προσφορές. Είναι σαν κυνήγι θησαυρού. Συμφωνώ. Οι αγορές μπορεί να είναι τόσο διασκεδαστικές όταν βρίσκετε εξαιρετικές ευκαιρίες. Μάθημα 15. Στρατηγικές αγορών. Για σου Άννα, πρέπει να πάρω μερικά ψώνια. Κάποιες καλές προσφορές για τις οποίες πρέπει να ξέρω. Οριστικά. Το κατάστημα έχει εκπτώσεις σε φρέσκα προϊόντα αυτή την εβδομάδα. Αυτό είναι χρήσιμο. Θα φροντίσω να εφοδιάσω με φρούτα και λαχανικά. Επίσης, έχουν εκπτώσεις σε κονσέρβες. Μην ξεχάσετε να ελέγξετε τους διαδρόμους. Δικαίωμα. Θα κάνω μια λίστα για να μην ξεχάσω τίποτα. Έξυπνη κίνηση. Βοηθάει πάντα να έχετε ένα σχέδιο ενώ ψωνίζετε. Θα προσέχω και για άλλες εκπτώσεις. Καλή ιδέα. Μπορεί να βρείτε απροσδόκητα αντικείμενα σε χαμηλότερη τιμή. Θα σας ενημερώσω τι θα βρω όταν επιστρέψω. Μάθημα 16. Οι νέοι γείτονες. Γεια σου Άννα, είσαι ο νέος γείτονας που μετακομίζει στη διπλανή πόρτα. Ναι, αυτός είμαι. Μόλις μετακόμισα την περασμένη εβδομάδα. Καλώς ήρθες στη γειτονιά. Πώς το βρίσκεις μέχρι στιγμής? Σας ευχαριστώ. Φαίνεται φιλικό και τα πάρκα είναι όμορφα. Είναι υπέροχο να το ακούς. Έχετε γνωρίσει κάποιον από τους άλλους γείτονες? Κάποιοι από αυτούς πέρασαν για να συστηθούν. Αυτό είναι ωραίο. Είναι πάντα καλό να ξέρεις ποιος ζει γύρω σου. Απολύτως. Είμαι ενθουσιασμένος που θα κάνω νέους φίλους εδώ. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε βοήθεια για να εγκατασταθείτε, θα χαρώ να σας δώσω ένα χέρι. Μάθημα 17. Shopping for Style. Καλημέρα Άννα, ελπίζω να βρούμε και οι δύο αυτό που ψάχνουμε σήμερα. Και εγώ. Είμαι ενθουσιασμένος που θα τσεκάρω την μπουτίκ. Τι ελπίζετε να βρείτε εκεί? Χρειάζομαι ένα νέο φόρεμα για μια επερχόμενη εκδήλωση. Ακούγεται διασκεδαστικό. Ψάχνω για κάποια αξεσουάρ που να ταιριάζουν με τα ρούχα μου. Φοβερή ιδέα. Τα αξεσουάρ μπορούν πραγματικά να ανεβάσουν την εμφάνιση. Ακριβώς. Ας φροντίσουμε να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλο να διαλέξουμε τα καλύτερα αντικείμενα. Ναι. Θα ήθελα τη γνώμη σας για το τι φαίνεται καλό. Και σίγουρα θα χρειαστώ τη συμβουλή σας για τη μόδα. Μάθημα 18. Καθορισμός ορίων. Γεια σου Άννα, σκέφτηκα να βάλω όρια στη δουλειά. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Είναι σημαντικό για τη διατήρηση της ισορροπίας. Οριστικά. Θέλω να επικοινωνήσω αποτελεσματικά τη διαθεσιμότητά μου. Καλό σημείο. Η σαφής επικοινωνία βοηθά στην αποφυγή παρεξηγήσεων. Πώς μένετε συνήθως συγκεντρωμένοι ενώ εργάζεστε?
Θεωρώ ότι τα μικρά διαλύματα με βοηθούν να επαναφορτιστώ. Αυτό είναι έξυπνο. Πρέπει να το δοκιμάσω και αυτό. Συχνά ξεχνάω να κάνω διαλύματα. Ναι, μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Ας μοιραστούμε συμβουλές για να παραμείνετε παραγωγικοί. Θα μου άρεσε πολύ. Μπορούμε να παρακινήσουμε ο ένας τον άλλο να παραμείνουμε συγκεντρωμένοι. Μάθημα 19. Βολικές τεχνολογίες. Γεια σου Άννα, διάβασα για μια νέα εφαρμογή πληρωμής λογαριασμών που είναι πιο βολική. Πραγματικά, αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Πώς λειτουργεί? Σας επιτρέπει να πληρώνετε όλους τους λογαριασμούς σας σε ένα μέρος. Αυτό είναι χρήσιμο. Μισώ να κάνω ταχυδακτηλουργίες πολλαπλών εφαρμογών για διαφορετικούς λογαριασμούς. Ακριβώς. Στέλνει επίσης υπενθυμίσεις, ώστε να μην χάνετε ποτέ μια πληρωμή. Εκπληκτική επιτυχία. Αυτό σίγουρα θα μείωνε το άγχος. Σκέφτομαι να το δοκιμάσω. Έχετε χρησιμοποιήσει παρόμοιες εφαρμογές? Ναι, χρησιμοποίησα ένα πριν, αλλά δεν είχε όλα τα χαρακτηριστικά. Θα σας ενημερώσω πώς θα πάει αν το δοκιμάσω. Μάθημα 20. Πολιτικές προοπτικές. Πρωί Άννα, διάβαζα για τη συνθήκη της Ρώμης. Αλήθεια, ποιες είναι οι σκέψεις σας γι' αυτό? Το θεωρώ αρκετά γραφειοκρατικό και διχαστικό. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα οπτική. Προκάλεσε πολλές συζητήσεις. Στα σίγουρα. Γεννήθηκα λίγα χρόνια μετά την υπογραφή του, αλλά η επίδρασή του είναι ακόμα αισθητή. Είναι συναρπαστικό πως οι ιστορικές αποφάσεις διαμορφώνουν τις τρέχουσες πολιτικές μας. Απολύτως. Η κατανόηση της ιστορίας μας βοηθά να πλοηγηθούμε στα σημερινά ζητήματα. Θα ήθελα να συζητήσω περισσότερα για την πολιτική ιστορία μαζί σας. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Ας το εξερευνήσουμε μαζί. Μάθημα 21. Λεπτομέρειες παράδοσης. Γεια σου Άννα, σκεφτόμουν τις ποσότητες που χρειαζόμαστε για την εκδήλωσή μας αργότερα. Αυτό ακούγεται σημαντικό. Τι έχετε στο μυαλό σας? Θα πρέπει να λάβουμε υπόψη τον αριθμό των επισκεπτών όταν παραγγέλνουμε φαγητό. Απολύτως. Και μια άλλη σημαντική πτυχή είναι ο χρόνος παράδοσης. Δικαίωμα. Θέλουμε τα πάντα να φτάνουν φρέσκα και ζεστά. Πρέπει να σκεφτούμε και τα μεγέθη των μερίδων. Ναι, είναι σημαντικό ώστε όλοι να τρώνε αρκετά. Συμφωνώ. Είναι καλύτερα να έχεις λίγο παραπάνω παρά να ξεμείνεις. Ακριβώς. Ας κάνουμε μια λίστα με όλα όσα πρέπει να συζητήσουμε. Μάθημα 22. Πίτσα και ζυμαρικά. Γεια σου Άννα, σκέφτηκες να παραγγείλεις πίτσες και μερικά νόστιμα ορεκτικά για δείπνο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Λατρεύω την πίτσα. Τι είδους σου αρέσει? Είμαι λάτρης του πεπερόνι, αλλά απολαμβάνω και τη χορτοφαγική πίτσα μερικές φορές. Η χορτοφαγική πίτσα είναι νόστιμη. Έχω διάθεση για ζυμαρικά όμως. Τα ζυμαρικά θα ήταν μια φανταστική προσθήκη. Έχουν πιάτα ζυμαρικών στο μέρος από το οποίο παραγγέλνουμε. Νομίζω ότι το κάνουν. Θα πρέπει να ελέγξουμε το μενού του στο διαδίκτυο. Καλή ιδέα. Μπορούμε να συνδυάσουμε και να ταιριάξουμε τις παραγγελίες μας. Ναι, έτσι όλοι μπορούν να απολαύσουν λίγο από όλα.
Ας φροντίσουμε να παραγγείλουμε και λίγο σκορδόψωμο. Μάθημα 23, κράτηση μπλης. Γεια σου Άννα, ολοκλήρωσες την κράτηση για το ταξίδι μας. Γεια σου Γιάννη, ναι, μόλις το τελείωσα. Είδατε τις επιλογές του ξενοδοχείου. Το έκανα. Αυτό με θέα στον ωκεανό φαίνεται εκπληκτικό. Απολύτως. Νομίζω ότι πρέπει να πάμε γι' αυτό. Τις τιμές τις ελέγξατε. Ναι, είναι λογικά, ειδικά αν κάνουμε κράτηση νωρίς. Μεγάλος. Μπορώ να πληρώσω με πιστωτική κάρτα. Φυσικά, αυτός είναι συνήθως ο πιο εύκολος τρόπος. Έχετε κάποια προτιμόμενη κάρτα? Έχω έτοιμη τη βίζα μου. Είμαστε όλοι έτοιμοι για τις δραστηριότητες. Σχεδόν. Πρέπει να επιβεβαιώσουμε και τη μεταφορά. Μάθημα 24, συμβουλές ταξιδιού. Καλημέρα Άννα, έχεις σκεφτεί τις ώρες πτήσης μας? Γεια σου Γιάννη, ναι. Η πτήση κατά τις ώρες που δεν είναι αιχμής μπορεί πραγματικά να βοηθήσει. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι συχνά και φθηνότερο. Υπέροχο σημείο. Τι ώρα πιστεύετε ότι πρέπει να κάνουμε κράτηση? Νωρίς το πρωί ακούγεται καλό, λιγότερη κίνηση στο αεροδρόμιο. Σύμφωνος. Και μπορούμε να απολαύσουμε όλη την ημέρα στον προορισμό μας. Απολύτως. Με αυτόν τον τρόπο μεγιστοποιούμε τον χρόνο μας. Μου αρέσει πώς οργανωμένος είσαι. Κάποια άλλη συμβουλή? Ας ελέγξουμε επίσης για τυχόν εκπτώσεις σε δραστηριότητες. Μάθημα 25, επιλογές μεταφοράς. Γεια σου Άννα, έχεις σκεφτεί τις επιλογές μεταφοράς μας? Γεια σου Γιάννη, ναι. Θα μπορούσαμε να επιλέξουμε ένα ημερήσιο πάσο αντί για μεμονωμένα εισιτήρια. Αυτό είναι έξυπνο. Θα μας εξοικονομήσει χρήματα αν εξερευνήσουμε πολύ. Ακριβώς. Ποιες άλλες επιλογές μεταφοράς πιστεύετε ότι έχουμε? Θα μπορούσαμε επίσης να νοικιάσουμε ποδήλατα ή να χρησιμοποιήσουμε εφαρμογές κοινής χρήσης βόλτας. Είναι υπέροχες ιδέες. Η ποδηλασία θα ήταν διασκεδαστική. Ναι, και είναι ένας ωραίος τρόπος για να δείτε την πόλη. Πιστεύετε ότι πρέπει να κάνουμε κράτηση για την ενοικίαση ποδηλάτων εκ των προτέρων? Μπορεί να είναι σοφό, ειδικά κατά τις πολυάσχολες εποχές. Μάθημα 26, περιπέτειες ζωολογικού κήπου. Γεια σου Άννα, απόλαυσες το ζωολογικό κήπο χθες? Γεια σου Γιάννη, ήταν φανταστικό. Μου άρεσε η ποικιλία των ζώων. Και εγώ. Τα φίδια ήταν συναρπαστικά, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Ποτέ δεν ήξερα ότι υπήρχαν τόσοι πολλοί τύποι. Και το τελευταίο πράγμα που είδαμε ήταν ο ελέφαντας. Ήταν τεράστιο. Είδατε πόσο παιχνιδιάρικο ήταν? Ναι. Έριξε νερό παντού, τόσο διασκεδαστικό θέαμα. Νομίζω ότι πρέπει να επισκεπτόμαστε τον ζωολογικό κήπο πιο συχνά. Συμφωνώ. Πάντα υπάρχει κάτι νέο να μάθεις. Μάθημα 27, αγαλακτοκομικές συζητήσεις. Άννα, θα έρθεις στη συγκέντρωση απόψε? Γεια σου Γιάννη, σίγουρα. Θα είμαι εκεί. Χρειαζόμαστε κάποιο συγκεκριμένο είδος γάλακτος. Ναι, νομίζω ότι πρέπει να παίρνουμε γάλα αμυγδάλου για όσους έχουν δυσανεξία στη λακτόζη.
Καλή ιδέα. Πρέπει να πάρουμε και κανονικό γάλα για πανενδεχόμενο. Οριστικά. Είναι μια ασφαλής επιλογή για όλους. Τι θα λέγατε για λίγο σοκολατένιο γάλα, είναι πάντα επιτυχία. Ακούγεται νόστιμο. Λατρεύω το σοκολατούχο γάλα. Μεγάλος. Θα το προσθέσω στη λίστα. Χρειαζόμαστε κάτι άλλο. Ίσως κάποια σνακ, τσίψι κράκερ θα ήταν ωραία. Μάθημα 28, αγορές στο εξωτερικό. Γεια σου Άννα, βρήκα ένα φοβερό ηλεκτρονικό κατάστημα. Γεια σου Γιάννη, αποστέλλονται διεθνώς. Ναι, έτσι πιστεύω. Έλεγξα την ιστοσελίδα τους. Αυτό είναι φανταστικό. Αναζητώ μοναδικά δώρα. Έχουν μια ποικιλία επιλογών, ιδανικά για δώρα. Φοβερός. Ποια στοιχεία πιστεύετε ότι πρέπει να εξετάσω? Ίσως χειροποίητες χειροτεχνίες, έχουν πάντα μια προσωπική πινελιά. Φοβερή ιδέα. Σίγουρα θα τα ψάξω. Ενημερώστε με αν βρείτε κάτι ενδιαφέρον. Μάθημα 29, σπάζοντας τις συνήθειες. Καλημέρα Άννα, έχεις προσέξει τη συνήθεια του Παύλου τον τελευταίο καιρό? Γεια σου Γιάννη, ναι. Προσπαθεί να σταματήσει να δαγκώνει τα νύχια του. Ξέρω ότι σκοπεύει να σταματά κάθε Ιανουάριο. Δικαίωμα, φαίνεται πρόκληση για αυτόν. Τι πιστεύετε ότι βοηθάει στο κόψιμο των συνηθιών? Ίσως ο καθορισμός μικρών στόχων θα μπορούσε να λειτουργήσει. Αυτό είναι λογικό. Η θετική ενίσχυση μπορεί επίσης να βοηθήσει. Αληθής. Η ενθάρρυνσή του θα μπορούσε να κάνει τη διαφορά. Ας το στηρίξουμε με όποιον τρόπο μπορούμε. Μάθημα 30, εστίαση στη φυσική κατάσταση. Γεια σου Άννα, εξακολουθείς να γυμνάζεσαι τακτικά? Γεια σου Γιάννη, ναι. Περιλαμβάνεται και κάποια προπόνηση δύναμης. Απολύτως. Ενσωματώνω άρση βαρών για τη συνολική φυσική κατάσταση. Αυτό είναι υπέροχο. Ποιες ασκήσεις απολαμβάνετε περισσότερο? Λατρεύω τις άρσεις θανάτου και τα σκουότς. Είναι πολύ αποτελεσματικά. Αυτές είναι εξαιρετικές επιλογές. Προτιμώ τις ασκήσεις με σωματικό βάρος. Είναι εξαιρετικά για την οικοδόμηση αντοχής. Ακριβώς. Έχετε κάποια ρουτίνα προπόνησης που ακολουθείτε? Ναι, προσπαθώ να το ανακατέψω για να το κρατήσω ενδιαφέρον. Μάθημα 31, ευρήματα μόδας. Γεια σου Άννα, έψαχνα για μια νέα στολή. Γεια σου Γιάννη, τι ψάχνεις συγκεκριμένα? Θέλω κάτι που να συμπληρώνει το στυλ μου και να μπορεί να φορεθεί για κάθε περίσταση. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Έχετε κάποιο χρώμα στο μυαλό σας? Σκέφτομαι τα ουδέτερα χρώματα, όπως το μπέζ ή το γκρι. Αυτά είναι ευέλικτα. Μπορείτε εύκολα να αναμίξετε και να ταιριάξετε με άλλα κομμάτια. Ακριβώς. Έχετε προτάσεις για το που να ψωνίσετε? Έχω ακούσει ότι οι τοπικές μπουτίκ έχουν συχνά μοναδικά αντικείμενα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μου αρέσει να υποστηρίζω τοπικές επιχειρήσεις. Μάθημα 32, συμβουλές συγκομιδής.
Καλημέρα Άννα, ξεκίνησες ακόμα τον κήπο σου. Γεια σου Γιάννη, ναι. Ψάχνω να ξεκινήσω τη συγκομιδή μικρών ποσοτήτων σύντομα. Αυτό είναι συναρπαστικό. Τι έχεις να μεγαλώνεις? Κυρίως βότανα και μερικά λαχανικά. Μεγαλώνουν γρήγορα. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω. Τα φρέσκα μυρωδικά είναι τα καλύτερα στη μαγειρική. Απολύτως. Προσθέτουν τόση γεύση. Έχεις σκεφτεί τι θα φτιάξεις πρώτα? Σκέφτομαι μια φρέσκια σαλάτα με τα ντόπια λαχανικά μου. Ακούγεται νόστιμο. Θα ήθελα να συμμετάσχω μαζί σας γι' αυτό. Μάθημα 33. Εγκαταστάσεις γυμναστικής. Γεια σου Άννα, έχεις δει το νέο γυμναστήριο της πόλης? Γεια σου Γιάννη, έχω ακούσει ότι είναι πολύ καλά εξοπλισμένο. Ναι, έχω δει φωτογραφίες στο διαδίκτυο. Φαίνεται εντυπωσιακό. Όχι ακόμα, αλλά σκοπεύω να το επισκεφτώ αυτή την εβδομάδα. Αυτό είναι φοβερό. Σκέφτεστε να συμμετάσχετε? Οριστικά. Χρειάζομαι ένα καλό μέρος για τη ρουτίνα γυμναστικής μου. Είναι υπέροχη ιδέα. Τι είδους προπονήσεις απολαμβάνετε? Λατρεύω τα ομαδικά μαθήματα, ειδικά τη ζούμπα και τη γιόγκα. Ακούγονται διασκεδαστικά. Θα πρέπει να πάω μαζί σας για ένα μάθημα κάποια στιγμή. Μάθημα 34. Ο πειρασμός της μαύρης σοκολάτας. Γεια σου Άννα, δεν μπόρεσα να μην πάρω λίγη μαύρη σοκολάτα για κέρασμα. Γεια σου Γιάννη, η μαύρη σοκολάτα είναι μια υπέροχη επιλογή. Τι σε έκανε να το επιλέξεις? Λατρεύω την πλούσια γεύση του και τα ωφέλη για την υγεία που προσφέρει. Αυτό είναι αλήθεια. Η μαύρη σοκολάτα είναι γεμάτη με αντιοξυδωτικά. Έχετε κάποια αγαπημένη μάρκα? Ναι, μου αρέσουν οι μάρκες που χρησιμοποιούν υψηλή περιεκτικότητα σε κακάο, περίπου 70% ή περισσότερο. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Ενισχύει πραγματικά τη γεύση. Πώς το απολαμβάνεις συνήθως? Μου αρέσει να το απολαμβάνω αργά, μερικές φορές συνδυάζοντας το με ξηρούς καρπούς ή φρούτα. Ακούγεται νόστιμο. Έχετε δοκιμάσει ποτέ να χρησιμοποιήσετε μαύρη σοκολάτα σε συνταγές? Πιστεύω ότι η ευελιξία μπορεί να ενισχύσει τις σχέσεις. Εάν αλλάξουν οι συνθήκες, θα πρέπει να προσαρμοστούμε ανάλογα. Τι πιστεύεις? Μάθημα 35. Προτάσεις πληρωμής. Έχω. Προσθέτει υπέροχο βάθος σε μπράουνις και κέικ. Γεια σου Άννα, θα ήθελα να προτείνω έναν εναλλακτικό τρόπο πληρωμής για το έργο μας. Ακούγεται ενδιαφέρον, Τζον. Τι έχετε στο μυαλό σας? Αντί για εφάπαξ, πιστεύω ότι οι πληρωμές με δόσεις θα ήταν πιο διαχειρίσιμες. Πώς αισθάνεστε για αυτή την προσέγγιση? Νομίζω ότι οι πληρωμές με δόσεις μπορούν να μειώσουν την οικονομική πίεση. Επιτρέπει καλύτερο προϋπολογισμό. Ποια ωφέλη βλέπετε σε αυτή τη μέθοδο? Μπορεί να ενισχύσει μια πιο συνεπή ταμειακή ροή, καθιστώντας ευκολότερο τον μελλοντικό προγραμματισμό. Έχετε εξετάσει πιθανά μειονεκτήματα? Μια ανησυχία θα μπορούσε να είναι ο κίνδυνος καθυστερημένων πληρωμών. Πρέπει να διασφαλίσουμε την εμπιστοσύνη και τη λογοδοσία. Πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε? Θα μπορούσαμε να συνάψουμε σαφείς συμφωνίες που περιγράφουν τα χρονοδιαγράμματα πληρωμών. Η διαφάνεια είναι το κλειδί.